και ας σταματήσουν επιτέλους να μας ρωτάνε πού θα βρούμε τα λεφτά. Λεφτά υπάρχουν. Θα μπορούμε να κόψουμε μόνοι μας ευρώ στην Τράπεζα της Ελλάδος μέχρι τα 100 δις. Να λοιπόν που είναι τα λεφτά. Εμείς λέμε, το πρώτο τρίμηνο θα κάνουμε στάση πληρωμών. So what should Greece do? It should default instantly, immediately. And what does Greece look like then in that situation, in a default situation within the Eurozone? Pretty terrible. Pretty terrible. Θα υπάρξει πρόβλημα με το πετρέλαιο, θα υπάρξει πρόβλημα με τα τρόφιμα, θα υπάρξει πρόβλημα με τα φάρμακα. Θα πρόκειται δηλαδή για συνθήκες έκτακτης ανάγκης. Γι' αυτό μιλάμε. Θα περάσει η χώρα στις συνθήκες έκτακτης ανάγκης. Θα περικόψουμε ισχυρότατα τις εξοπλιστικές δαπάνες. Δεύτερο, θα κόψουμε... την Τουρκία απέναντι. Ορίστε. Τι θα γίνει με την Τουρκία απέναντι. Θα το ρισκάρουμε. Θα το ρισκάρουμε. Ιδού λοιπόν η Ρόδος, ιδού και το πείδημα. Θα το ζήσουμε το πείδημα. Και εδώ τον εαυτό σου με τιμότητα. Μήπως είμαι μαλάκας.